Αφεντικό, θέλω λεφτά για χριστουγεννιάτικα. Κατάλαβα. Για να δούμε τι θα πάρουμε, ρε φίλε. Να του πάρω αυτό να πάθει εγκεφαλικό. 80 ευρώ λέει το δέντρο. Τον χάσαμε. Πήγαμε για μαγαζί. Αφεντικό, πήρα κάτι παραπάνω. Πήγαν γύρω στα 2 εκατοστάρικα, να ξέρετε. Με 2 εκατοστάρικα γίνομαι εγώ βέβαια. Για να δω. Πήγε τρύπα. Αφού πήγε τρύπα, όλα καλά. Καλά, στο έτσι όπως είναι, μια χαρά. Πήγαινε μίλα του. Δεν βλέπω τρύπα. Ναι. Ποιος θα το στολίσει αυτό? Για να γίνει ωραίο το άνοιγμα θέλει ένα. Θέλω άνοιγμα αστέρι. Από πάνω προς τα κάτω ή από πάνω προς τα κάτω? Αυτό φαντάζομαι είναι το μεσαίο, Για να δω. Πολύ στενάχωρο. Καλά, πού είσαι? Πού να μπουν και τα φωτάκια, φίλε. Φίλε, κανονικά έπρεπε να δίνουμε 10 με 20 ευρώ να μας το ανοίγουν κιόλας το δέντρο. Να το έχουμε έτοιμο και να το στολίζουμε, να κάνουμε τα κόλπα μας. Και το τελευταίο κομμάτι. Όχι, εντάξει, μπήκε. Α, δεν είναι όπως το κοντοσούχου τελικά. Και ακολούθα. Τελικά εγώ τσίμπησα. Τι να δώσουμε στο Χριστό μας? Λίγο φως κάτω, ναι, που είναι ο Χριστός. Κάτω ο Χριστός, η Παναγία, η Φάτνη. Πού έχεις δει ότι έχουμε φάτνη κάπου? Θα βάλουμε. Πετρό. Αποτυχία η κατάσταση, αδερφέ. Δεν πάει. Πολύ λυπητερή. Πόση ώρα στολίζεται ένα freaking δέντρο, ρε μάλλον? Από ό,τι βλέπω και από ό,τι κόβω μια μισή ώρα. Έχουμε ακόμα όμως. Τώρα το φτιάξα. Μια τρομερή μπαλά με στρασάκια και ποιος θα πιστέψει τη γυναίκα μου ότι δεν πήγα αλλού. Και στόλιζα δέντρα, φίλε. Θα σου πω κάτι. Πρέπει να είμαστε οι χειρότεροι στολιστές δέντρων παγκοσμίως. Όχι αστεία. Οι χειρότεροι. Οι χειρότεροι. Δεν πρέπει να μην υπάρχουν χειρότεροι. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχουν χειρότεροι από εμάς, δηλαδή. Τελείωσε. Στην Κωστάκη, έτσι όπως είναι το δέντρο, άστο έτσι ρε μπρο. Μια χαρά είναι. Ορίστε. Γιατί γκρινιάζετε? Τι ορίστε ρε Κωστάκη. Ορίστε. Καλά, πες ένα καλά Χριστούγεννα για το καλό. Καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο νέος χρόνος. Να έχουμε όλοι μια χαρούμενη χρονιά. Δημιουργική, με αγάπη,